Λοιπόν, σήμερα θα ξυριστούμε με ένα πάρα πολύ οικονομικό και πολύ ωραίο σαπούνι, το γνωστό σου, το προβατάκι. Η τιμή του πλέον είναι στα 6,90. Παλιά ήταν λίγο πιο φθηνό. Τώρα φαίνεται λίγο ζήτηση σε σχέση ποιότητας τιμής. Εντάξει, εννοείται ανεβαίνει. Εντάξει, ζωικό, εννοείται. Γενικά δεν μου αρέσουν πολύ τα vegan σαπούνια. Το μπολάκι είναι αυτό. Βλέπετε, βάζουμε λίγο εδώ πέρα μέσα το βρέφο. Στην ουσία θέλω να το ενσωματώσω σε αυτό το μπολ και να μείνει. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε ένα pre-save, το γνωστό, το προράσο. Η αλήθεια είναι ότι το πήρα να το δοκιμάσω, δεν μ' άρεσε και πάρα πολύ, αλλά έχει αυτή τη γεύση της μέντας αυτό. Βασικά σαν σιτρονέλα, κάτι τέτοιο δηλαδή. Αντικουνουπικό μου θυμίζει, τέλος πάντων. Είναι και πολύ άντε να τελειώσει αυτό, δεν πειράζει. Αλλά κάνει δουλίτσα, θέλει λίγο καλό μασάζ βέβαια. Τα γένια μου είναι 4 ημερών τώρα σε αυτή τη φάση και τα άφησα λίγο επίτηδες γιατί θέλω να δοκιμάσω λίγο στη δικιά μου μηχανή τη Feather τη λεπίδα. Όχι τη Feather την κίτρινη. Ωραία, είναι λίγο εδώ. Αυτή. Να κάνουμε και ένα mini unboxing. Λοιπόν, πρώτη χρήση, έτσι. Κοιτάξτε τι ωραίο. Νάτι, λεπιδούλα. Και δίνουμε λίγο χώρο και δεν σφίγγουμε πάρα πολύ, δεν τη ζορίζουμε. Βρέχουμε, αλλά όχι με πολύ ζεστό νερό, γιατί μπορεί να επηρεάσει λίγο τη λεπίδα, δηλαδή από την πολύ ζέστη, ας πούμε, να έχει μια κλίση, να αλλάξει. Λοιπόν, το πινελάκι Edwin Jacker είναι χείρο. Γενικά ούτε συνθετικά μου αρέσουν πάρα πολύ, ούτε αλόγου. Το ασβού βέβαια είναι πολύ πιο κορυφαία, έτσι. Αλλά του χείρου είναι λιγάκι πιο οικονομικά και πάρα πολύ καλής ποιότητας, δηλαδή είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Γενικά εγώ δεν είμαι ούτε του vegan σαπουνιού, ούτε συνθετικών πινέων, αλλά υπάρχουν και εξαιρέσεις, έτσι, σε πάρα πολύ καλά vegan που έχουν βγει. Αλλά τώρα πολύ δύσκολο ένα ζωικό να φτάσει στην ποιότητα του, μάλλον ένα vegan να φτάσει στην ποιότητα του ζωικού, έτσι. Αλλά βέβαια αυτά είναι γούστα και όρια του καθενός. Λοιπόν, βλέπω ότι κάνει πάρα πολύ εύκολα τον αφρό, δηλαδή θα βρέξουμε εδώ λίγο ακόμα, γιατί βλέπω ότι είναι θέλει νεράκι, δηλαδή αυτό το σαπούνι. Τώρα εδώ αρχίζει να μου κολλάει εμένα πολύ ωραία. Για να ξεκινήσουμε λιγάκι. Γενικά είναι πάρα πολύ εύκολο σαπούνι αυτό. Πολύ εύκολο ο αφρός του, δεν θέλει πάρα πολύ δουλειά. Αν και όσο δουλεύεις, έχεις και παίρνεις και καλύτερα αποτελέσματα. Τώρα θα μου πεις, έχεις βάλει και pre-save, που γενικά
σώζει λίγο την κατάσταση, αν δεν είναι πολύ καλό το σαπούνι, αλλά αυτό το σαπουνάκι για τα λεφτά του είναι κορυφαίο. Βλέπετε ότι θέλει νερό, έτσι, αρκετό, πάρα πολύ νερό. Αλλά όχι και τόσο πολύ ώστε να το αποδυναμώσεις. Θα δουλέψουμε λίγο ακόμα, γιατί όσο πιο παχύς είναι ο οχυρός, τόσο πιο πολύ προστασία. Το άρωμά του πολύ ήπιο. Δηλαδή σε κάποιον που δεν αρέσει το πολύ έντονο άρωμα είναι ότι πρέπει, αλλά βλέπετε ο οχυρός είναι σοβαρός, έτσι. Νομίζω είμαστε εντάξει σε αυτό εδώ, στο πρώτο χέρι. Έτσι. Κάναμε και σχήμα. Λοιπόν, κάνουμε λίγο τις γραμμούλες στο περίπου, να μην πάμε πολύ κάτω. Εδώ. Ωραία. Λοιπόν, feather είναι Merkur και κλειστού τύπου, έτσι. Κλειστού τύπου, βλέπουμε το safe bar, τη βρέχουμε. Και επειδή δεν έχω χρησιμοποιήσει ξανά αυτή τη λεπίδα, πάμε. Λοιπόν, δεν πιέζω καθόλου, δεν βάζω δύναμη, παιδιά. Βρίσκω την κλίση και αφήνω τη μηχανή να κάνει, βλέπετε, χωρίς πίεση, έτσι. Είναι μορικά. Οι μηχανές οι open είναι για πιο προχωρημένους, αλλά μία μηχανή κλειστού τύπου, όπως αυτή είναι η Merkur, που είναι κλειστού τύπου μεν, αλλά με μια κοφτερή λεπίδα, παιδιά, είναι επικίνδυνη. Και τώρα που μιλάω κακώς, δεν την έχω ξαναχρησιμοποιήσει τη συγκεκριμένη, μόνο την κίτρινη. Εδώ στην Ελίτσε ένιωσα μια ενόχληση τώρα. Και βλέπετε κάτω στο λαιμό πηγαίνω κόντρα. Γιατί όταν κάνω αυτό δεν έχω πολύ λίγο στο λαιμό και συνήθως κόβομαι. Κι όμως με βολεύει κόντρα σε αυτή τη φάση εδώ. Με προσοχή. Θυμίζω ότι κανονικά πρέπει να πηγαίνεις πρώτα με τη φορά της τρίχας, μετά απέναντι στα βρωτά που λέμε, και κάτι που δεν το προτείνω και δεν το χρησιμοποιώ κι εγώ είναι το κόντρα. Το αποφεύγω πάρα πολύ γιατί μου κάνει ερεθισμούς για 2 μέρες και γυρνάνε και οι τρίχες μου, οπότε πάντως ξυρίζει πάρα πολύ καλά η μηχανή μαζί με την λεπίδα. Εδώ. Εντάξει. Δεν πιέζω ακόμα γιατί δεν την ξέρω. Γι' αυτό θα δείτε λίγο γεννάκια εδώ. Δίνω λίγο χρόνο να τη μάθω. Τώρα που κατάλαβα λίγο περίπου, θα πάμε για λίγο πιο ωραίο ξύρισμα. Λίγο πιο έντονο. Θα ζωρίσω λιγάκι. Το σαπούνι δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Τώρα που το ξαναχρησιμοποιώ, το είχα πάρει πολύ παλιά. Αλλά όχι το ένα άλλο, μια υποκατηγορία του προβατάκι. Να ξέρω κακά τα ψέματα, παιδιά, ότι δίνεις παίρνεις. Αλλά επειδή ψάχνουμε, είμαι στην αναζήτηση σε σχέση ποιότητας τιμής να είναι οικονομικό, αλλά να μην δώσω, ρε παιδί μου, και μια περιουσία. Βέβαια, όσα σαπούνια έχω πάρει που είναι άνω των 40 και 50 ευρώ, βγάζουν πάνω από ένα χρόνο, έτσι. Δεν είναι
δεν τελειώνει. Απλά επειδή εμένα μου αρέσει να δοκιμάζω νέα σαπούνια, προτιμώ τα μισαδάκια αυτά, τα 1 τρίτο ξέρω εγώ. Το βλέπω, δεν μου κάνει, το πασάρω στον μπαμπά. Πασάρω ό,τι δεν μου κάνει και ο πατέρας μου το βρίσκει όλο υπέροχα εννοείται. Εγώ είμαι ο περίεργος. Πάντως εδώ κοιτάξτε, έχει κάνει έτσι, ωραίο αφρό. Και βλέπετε το πινέλο κρατάει πάρα πολύ ωραίο αφρό. Γενικά τα χείρωμενα μου αρέσουν πάρα πολύ. Αλλά αυτά είναι και στο δέρμα του καθενός, έτσι. Κάθε ένας έχει διαφορετικό δέρμα και πρέπει να βρει ο ίδιος τι του αρέσει και τι του ταιριάζει. Αυτό έχει να κάνει εννοείται και με τις μηχανές και με τις λεπίδες και με τη συνθήκη, δηλαδή αν έχεις κάνει μπάνιο πριν και τέτοια. Λοιπόν, πάμε. Τώρα πάμε απέναντι. Δεν βάζω, παιδιά, καθόλου δύναμη γιατί κόβει. Κόβει σοβαρά, έτσι. Ωραία. Εδώ την ελίτσα τη φάγαμε, το ήξερα. Αυτή, παιδιά, κανονικά πρέπει να την αφαιρέσω. Πρέπει να πάω κάποια στιγμή γιατί την κόβω. Λοιπόν, καλά είμαστε. Κοιτάξτε πόσο αφρό έχει. Τώρα θα κάνουμε το κλασικό, το ψάξιμο. Τώρα όσο έτσι πως είναι η παιδιά ο αφρός, επειδή έχει δουλευτεί σωστά, έχει γίνει τόσο μαλακός. Βέβαια το άρωμά του είναι ίσα, δηλαδή με μένα μου αρέσουν τα αρώματα, ειδικά εγώ επειδή είμαι του χειμώνα, μου αρέσουν τα βαριά αρώματα και στα σαπούνια και στα aftershave και γενικά στο άρωμα που φοράμε. Λοιπόν, τώρα θα δούμε λίγο τι εδώ ένιωσα. Ωραία. Θα πάω σχεδόν κόντρα, ψήλο κόντρα, δεν μου αρέσει το κόντρα γιατί ρεθίζεται πάρα πολύ το δέρμα και το πιέζεις. Ίσα που ακουμπάω τη μηχανή, έτσι. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω γιατί λίγο να πιέσεις, παρόλο που είναι κλειστού τύπου η μερκούρα αυτή, είναι επικίνδυνη. Πολύ ωραίο. Βλέπετε την ελίτσα εδώ, τη φάγαμε. Εδώ λίγο. Πάντως έκανε και κάποια περάσματα κόντρα, αλλά δεν πιέζει όλη, είναι. Είμαι εντάξει, δηλαδή εξαφανίστηκαν όλα. Και στο δεύτερο χέρι θα ήμασταν κομπλέ, απλά τώρα. Λοιπόν, τα πινελάκια, όταν δεν είναι συνθετικά, τα ξεπλένουμε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή εγώ το ξεπλένω και το στην παλάμη, έτσι.
Αυτό το πινελάκι το έχω 4 χρόνια. Έχει πέσει, έχει ταλαιπωρηθεί, αλλά η τρίχα τεινάζω πάντα. Και δεν το πιέζω πάρα πολύ. Τεινάζω και το περνάω στην πετσέτα. Το ξανατεινάζω. Έτσι, και το αφήνουμε να στεγνώσει μόνο του. Λοιπόν, κρύο νερό πάντα, το ξεπλένουμε μετά το ψήρισμα. Ένιωσα λίγο κάποιους ερεθισμούς μικρούς, όχι κάτι σοβαρό. Αλλά και τώρα τι θα κάνουμε? Επειδή θέλω να δω λίγο το post-shave του σαπουνιού, θα πλύνω, όπως είμαι τώρα, θα πλύνω το πρόσωπο με σαπούνι και κρύο νερό και δεν θα χρησιμοποιήσω after shave. Θέλω να δω λίγο την προστασία και την αίσθηση μετά, τι κάνει και τι δεν κάνει. Λοιπόν, ωραία, πλένω. Δεν τρίβουμε ποτέ έτσι, μετά το ξύρισμα. Απαγορευτικό το τρίψιμο στο πρόσωπο. Απλά πατάμε, πιέζουμε ελαφρά, λίγο και με όχι πάρα πολύ σκληρή πετσέτα, έτσι. Λοιπόν, η αίσθηση είναι φρεσκάδα πιο πολύ. Αυτό νιώθω, ρε παιδί μου. Η φρεσκάδα έτσι μου έκανε πολύ εντύπωση. Αλλά δεν είχε το αρωματάκι αυτό το έντονο, ρε παιδί μου, που κάποιοι αναζητούν, δηλαδή που είναι ξυρίζεις και λες πω μύρισε. Λοιπόν, anyway, το σαπουνάκι μας ήταν Hustlinger, έτσι, το κλασικό το προβατάκι στα 6,90, πάρα πολύ ωραίο, έτσι, είναι πολύ παλιά εταιρεία, είναι από το 49, από το 1949, ναι. Οκ. Η μηχανή μας, η Merkur, κλειστού τύπου, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Και η λεπιδούλα μας, η Feather, κοφτερή, ωραία. Πολύ ωραία τελικά. Μάλλον αυτή η Perma Sharp και η Kai. Η Kai είναι πιο αιχμηρή. Νομίζω θα είναι από τις αγαπημένες μου. Μένει εδώ. Και το after shave να το προράσω. Το αντικουνουπικό. Αλλά έκανε δουλειά το αντικουνουπικό, έτσι. Βλέπετε.